Είναι το podcast Disability, παιδί σε ισορροπία. Γεια σας. Είμαι η Φωτεινή και αυτό είναι το νέο επεισόδιο podcast Disability, παιδί σε ισορροπία. Σημερινή καλεσμένη μας είναι η κυρία Χριστίνα Παπαδοπούλου, η οποία είναι ειδική παιδαγωγός. Θα σας μιλήσω εκτενέστερα για το βιογραφικό της σε λίγο. Το πιο σημαντικό είναι ότι σήμερα μαζί της θα μιλήσουμε για ένα θέμα που αφορά όλους τους γονείς. Είναι ο εθισμός στο διαδίκτυο. Καλημέρα Χριστίνα. Καλημέρα Φωτεινή, καλημέρα σε όλους μας τους ακροατές. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Μια διευκρίνηση μόνο, δεν είμαι ειδική παιδαγωγός, είμαι εκπαιδευτικός, χωρίς το ειδική, αλλά ενδεχομένως θα τα πεις και εσύ στη συνέχεια. Ναι, έχω ασχοληθεί με τις νέες τεχνολογίες στην εκπαίδευση, έχω κάνει σεμινάρια, θα τα συζητήσουμε μετά αυτά. Ναι. Απλά για να μην έχουμε παρεξηγήσεις το λέω. Σωστά, πάρα πολύ σωστά έκανας και μου. Ναι. Είμαι εκπαιδευτικός, δουλεύω χρόνια στα δημόσια σχολεία, αλλά δεν είμαι ειδική παιδαγωγός, είμαι εκπαιδευτικός. Ναι, έχεις, όπως μου είπες, έχεις 15 ετή υπηρεσία στα σχολεία πρωτοβάθμιας. Έχεις και ειδική εκπαίδευση σε θέματα ασφαλούς πλοήγησης των παιδιών στο διαδίκτυο. Συμμετέχεις σε πάρα πολλές ομάδες ως προπονήτρια μαθηματικών ομάδων σε πανελλήνιους εκπαιδευτικούς ρομποτικής που γίνονται στη χώρα μας. Έχεις μεγάλη εκπαίδευση σε STEM, στην αντιμετώπιση σχολικής βίας, εκφοβισμού. Γενικά έχεις ένα βιογραφικό πάρα πολύ σημαντικό, γιατί εγώ αυτό που θέλω να τονίσω είναι ότι δεν έμεινες απλά στην απλή εκπαίδευση, απλά έχεις ακολουθήσει τα βήματα της τεχνολογίας, έχεις εκπαιδευτεί πάνω σε αυτά και προσπαθείς να ενημερώσεις, να ανθίσεις τα παιδιά βέβαια στην τεχνολογία, αλλά ταυτόχρονα να τα εκπαιδεύσεις και στην ασφάλεια. Ναι, νομίζω ότι έχει πιάσει τη φιλοσοφία μου γενικότερα. Ναι. Είναι έτσι όπως τα λες, δηλαδή αυτό ήταν το σκεπτικό μου. Ανέκαθεν ήμουν ένα παιδί που ασχολιόμουν πάρα πολύ με τη τεχνολογία. Μας ακολουθήσε και ο πατέρας αυτό το πράγμα, η αλήθεια. Είχαμε από πολύ νωρίς υπολογιστές. Την αγαπούσαμε την τεχνολογία στο σπίτι και ήμασταν αρκετά εξοικειωμένοι. Το θέμα είναι ότι μεγαλώνοντας, και ειδικά όταν ξεκινώντας να κάνω αυτή τη δουλειά και πριν ακόμα κάνω παιδιά, παρατήρησα ότι τα παιδιά από πάρα πολύ μικρή ηλικία άρχισαν να εξοικειώνονται με τις ηλεκτρονικές συσκευές και αντίστοιχα οι γονείς να μένουν πίσω σε αυτό το κομμάτι. Και οι εκπαιδευτικοί, για να είμαστε ειλικρινείς. Ναι. Όταν ήρθαν και τα παιδιά στη ζωή μου, η μεγάλη μου κόρη, ας πούμε, είναι 10 χρονών, είδα ότι τα πράγματα άρχισαν να σοβαρεύουν. Δηλαδή, και όσο περνούσαν και τα χρόνια που ήμουν μέσα στα σχολεία και δούλευα με παιδιά 8, 7, 6 χρονών, έβλεπα ότι από πάρα πολύ μικρά άρχισαν να έχουν π.χ. λογαριασμούς στα social. Άρχισαν να παρακολουθούν βίντεο που δεν θα έπρεπε για την ηλικία τους. Και λέω, όπα, εδώ πέρα τώρα κάτι συμβαίνει. Η αγάπη μου λοιπόν για τις νέες τεχνολογίες και οι σπουδές μου πάνω στις νέες τεχνολογίες, γιατί έχω κάνει και ένα μεταπτυχιακό στις νέες τεχνολογίες στην εκπαίδευση, μου έδωσαν το έναυσμα για να μοιραστώ αυτή τη γνώση. Γιατί όπως ξέρεις και εσύ πολύ καλά, τη γνώση είναι για να τη μοιράζουμε, δεν είναι για να την κρατάμε για τον εαυτό. Και έτσι ξεκίνησε και ο λογαριασμός μου στο Instagram και όλη αυτή η ενασχόληση και στο σχολείο με τα παιδιά, με τα δικά μου παιδιά. Έτσι ξεκίνησε όλο αυτό. Και φυσικά είναι ένα κομμάτι το οποίο πρέπει συνεχώς να είμαι ενήμερη. Γιατί οι εξελίξεις τρέχουν και πρέπει με κάποιο τρόπο να τις ακολουθήσουμε. Ακριβώς. Πρέπει να είμαστε ενήμεροι και δεν πρέπει να αποκόπτουμε τα παιδιά από τη γνώση, αλλά θα πρέπει να τα ενημερώνουμε και να τα ασφαλίζουμε μέσα σε εισαγωγικά. Έτσι. Λοιπόν, οπότε... είναι πολύ σωστό αυτό που λες, γιατί η τεχνολογία είναι μέσα στη ζωή μας και θα συνεχίσει να είναι μέσα στη ζωή μας και το θέλουμε αυτό. Την ίδια στιγμή όμως θα πρέπει να μάθουμε στα παιδιά να αυτοπροστατεύονται στο διαδίκτυο. Να κρατάνε όλα τα θετικά του διαδικτύου και των νέων τεχνολογιών και να προσπαθούν να αφήνουν απ' έξω ό,τι τους κάνει κακό. Πολύ σωστά. Και το στίχημα για τους γονείς, θα τα πούμε και στη συνέχεια φυσικά, αλλά είναι καλό να το έχουμε στο νου μας. Το στίχημα για τους γονείς
δεν είναι, ναι, θα τα βοηθήσουμε, θα τα δείξουμε το δρόμο, αλλά σκοπός είναι τα παιδιά μόνα τους από ένα σημείο και έπειτα να ξεχωρίζουν το σωστό από το λάθος, το καλό από το κακό, μέσα από τη χρήση με τις οθόνες και τις ηλεκτρονικές συσκευές. Γιατί δεν θα είναι πάντα εκεί ο μπαμπάς και η μαμά να τα προστατεύει ή οποιοδήποτε φροντιστή. Θα πρέπει μόνα τους να έχουν αυτές τις δεξιότητες για να μπορούν να το κάνουν. Όπως τα μαθαίνουμε να περνάνε το δρόμο, έτσι με τον ίδιο τρόπο θα πρέπει να τα μάθουμε να πλοηγούνται και με ασφάλεια στο διαδίκτυο. Τέλεια. Αυτό θέλουμε. Λοιπόν, ας ξεκινήσουμε. Χριστίνα μου, τι εικόνα έχουμε σήμερα για αυτό το άσχημο φαινόμενο του εθισμού στο διαδίκτυο στη χώρα μας? Ναι, είναι μια εικόνα φωτεινή που είναι παρόμοια με ό,τι ισχύει και στο εξωτερικό. Δηλαδή, γονείς σε απόγνωση, που τις περισσότερες φορές δεν μπορούν να ελέγξουν τη συμπεριφορά των παιδιών και από τη μία ή χαλαρώνουμε πολύ ή βάζουμε πολύ αυστηρά όρια, αλλά ο εθισμός σαν έννοια, ναι μεν δεν υπάρχει, δεν τον έχουν, όχι δεν υπάρχει, δεν τον έχουν, η επιστημονική κοινότητα δεν τον έχει δεχτεί προς το παρόν ως όρο. Θεωρείται ότι είναι κάποιες συμπεριφορές με εθιστικά χαρακτηριστικά. Ωστόσο, και εσείς φαντάζομαι θα είστε ενημερωμένοι γι' αυτό, είναι θέμα χρόνου να περάσει και στα επίσημα έντυπα ότι θεωρείται μια μορφή εθισμού. Στην Ελλάδα τα πράγματα, θα σου πω μόνο το εξής, ότι στην Ελλάδα έρευνες για αυτό το συγκεκριμένο θέμα, για τις ηλεκτρονικές συσκευές και τη χρήση των οθονών, κάνει το Ελληνικό Κέντρο Ασφαλούς Διαδικτύου, που εδρεύει στην Κρήτη. Εκεί λοιπόν οι ερευνητές κάνουν συνεχώς έρευνες σε όλη την ελληνική επικράτεια και η πιο πρόσφατη έρευνα που έχουμε στα χέρια μας είναι του 2019 σε δείγμα 14.000 μαθητών μεταξύ 10 έως 17 ετών και έδειξε ότι το 24% αυτών των μαθητών παραδέχεται ότι έχει προβλήματα εθισμού με τις ηλεκτρονικές συσκευές. Σκέψου, τα ίδια τα παιδιά το παραδέχεται. Και την ίδια στιγμή, ένα άλλο 34% παραδέχεται ότι παραμελεί τις δραστηριότητες του για χάρη του ψηφιακού κόσμου. Που αυτά τα δύο, άμα τα σκεφτούμε, συνδέονται μεταξύ τους πάρα πολύ. Γιατί όπως θα πούμε και στη συνέχεια, το γεγονός ότι παραμελούμε τις δραστηριότητες για χάρη του ψηφιακού κόσμου, αυτό είναι ένα καμπανάκι. Θα πούμε όμως περισσότερα και στη συνέχεια. Άρα και στην Ελλάδα είναι ένα φαινόμενο που υπάρχει και να ξέρεις, Φωτεινή, ότι πολλές φορές αυτά που βγάζουν οι έρευνες, τα αποτελέσματα των ερευνών είναι πολύ χρήσιμα εργαλεία, αλλά πολλές φορές ίσως να μην αποτυπώνουν και το πραγματικό πρόβλημα που μπορεί να είναι μεγαλύτερο. Ακριβώς, ναι. Οπότε, ναι, υπάρχει όρος εθισμός στο διαδίκτυο, κατά εμέ. Και είναι θέμα χρόνου. Θεωρώ και εγώ πως υπάρχει. Ναι, ότι είναι θέμα χρόνου και επίσημα πλέον και στα DSM-5 όλα να αναθεωρηθούν και επίσημα πλέον να καταγραφούν. Βέβαια. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει ο εθισμός στα βιντεοπαιχνίδια. Αυτό έχει περάσει ούτως ή άλλως. Το θέμα είναι να βγει και ένας πιο γενικός όρος για τον εθισμό στο διαδίκτυο. Μπορεί να μην είναι μόνο για να είναι εθισμός π.χ. στα social media. Ακριβώς. Εθισμός στον ηλεκτρονικό τζόγο. Έχει πολλά παρακλάδια όλο αυτό. Πάρα πολλά. Πάρα πολλά. Και όσο προχωράμε θα δημιουργούνται και καινούρια. Κι άλλα, έτσι. Βέβαια. Ποια ανάγκη, ποια εσωτερική ανάγκη δημιουργεί αυτή τη σχέση εξάρτησης των παιδιών με τις συσκευές? Αυτό τώρα είναι μια ανάγκη των παιδιών που την έχουν τόσο τα παιδιά που την έχουν όμως και οι ενήλικες. Δηλαδή είναι αυτή η ανάγκη για κοινωνικοποίηση, για την ένταξή μας σε ομάδες, για την ψυχαγωγία μας. Δηλαδή μπορεί ένα παιδί να μπαίνει στο διαδίκτυο για να ακούσει μουσική, να μπαίνει στο διαδίκτυο για να συνομιλεί με τους φίλους του. Ειδικά την περίοδο του COVID που ξέρουμε πολύ καλά, τα παιδιά του είχαν πάρα πολύ ανάγκη όλο αυτό. Ωστόσο, αυτή η ανάγκη των παιδιών για ενασχόληση με τις ηλεκτρονικές συσκευές δεν θεωρούμε απαραίτητα ότι είναι κάτι κακό. Είναι κάτι υγιές, δηλαδή για να το απενεχοποιήσουμε λίγο στο μυαλό μας. Δεν σημαίνει ότι το παιδί μας, επειδή ασχολείται με τις ηλεκτρονικές συσκευές ή παίζει βιντεοπαιχνίδια ή παρακολουθεί βίντεο στο YouTube ή ακούει μουσική, ότι υπάρχει κάποια προβληματική συμπεριφορά. Τα παιδιά πλέον, στη σύγχρονη εποχή, εμείς που είμαστε οι γενιές που γνωρίσαμε και τον κόσμο πριν το διαδίκτυο, μπορεί να μην το καταλαβαίνουμε τόσο καλά αυτό. Αλλά τα παιδιά στην ουσία αναζητούν δραστηριότητες και μπορούν να τις κάνουν έτσι, αλλά μπορούν να τις κάνουν και στον υπολογιστή τους, να παίξουν.
Αντί να βγουν έξω να παίζουν βιντεοπαιχνίδια. Αντί να βγουν έξω να μιλήσουν με τους φίλους τους, να μιλούν στο διαδίκτυο. Μέχρι ένα βαθμό αυτά είναι φυσιολογικά. Το πρόβλημα ξεκινάει όταν όλη αυτή η ενασχόληση με το διαδίκτυο και τις ηλεκτρονικές συσκευές προκαλεί δυσκολίες και προβλήματα στην καθημερινότητά μας. Παραμελούμε τις υποχρεώσεις μας, τα μαθήματά μας, την προσωπική μας υγιεινή. Τότε ξεκινάει το πρόβλημα. Βέβαια. Επειδή στην ουσία οι ανάγκες των παιδιών δεν έχουν αλλάξει εδώ και αιώνες. Ο τρόπος που έχει αλλάξει για να ψυχαγωγούνται τα παιδιά και να περνάνε καλά είναι ο τρόπος που γίνεται πλέον μέσω του διαδικτύου και το μέσο. Πλέον χρειάζονται μόνο μια συσκευή για να τα κάνουν όλα αυτά. Ναι. Το κλειδί όμως είναι η ποιότητα και το χρόνος που αφιερώνουν στις συσκευές. Έτσι. Δηλαδή τι κάνουν στις συσκευές και πόσο χρόνο αφιερώνουν σε αυτές. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι και τα παιδιά με μαθησιακές δυσκολίες βοηθούνται πάρα πολύ από το διαδίκτυο και από τις συσκευές τους δηλαδή. Πολύ σωστό. Αυτό πολύ σωστό και θα πρέπει να το πούμε αυτό. Είναι αλήθεια ότι τα παιδιά τα οποία έχουν μαθησιακές δυσκολίες, οι οθόνες είναι ένα μέσο διαφυγής και ανακούφισης. Ναι. Γιατί όπως ξέρουμε πολύ καλά, τα παιδιά αυτά πολλές φορές ενδεχομένως να αντιμετωπίζουν δυσκολίες ως προς την κοινωνική αλληλεπίδραση πρόσωπο με πρόσωπο με τους φίλους τους ή τους συνομιλίκους τους. Οπότε η ασφάλεια της οθόνης τους δίνει τη δυνατότητα να το κάνουν αυτό, να μπορέσουν να αλληλεπιδράσουν. Επίσης, η απασχόλησή τους και η ενασχόλησή τους με κάποιο βιντεοπαιχνίδι, σε φυσιολογικά πάντα όρια και πλαίσια, τα δίνει ανακούφιση, μπορεί να τα ηρεμήσει. Μπορεί να τα καλμάρει εκείνη τη στιγμή που μπορεί να βρίσκονται σε μια στρεσογόνο κατάσταση, να βιώνουν μια στρεσογόνο κατάσταση ή να έχουν κάποιες μορφές, ας πούμε, υπερκινητικότητα εκείνη τη στιγμή. Όλα αυτά λειτουργούν ανακουφιστικά για αυτά οι οθόνες και οι συσκευές. Έτσι. Δεν μπορούμε να πούμε δηλαδή ότι οι συσκευές έχουν μόνο αρνητικά, έχουν και πάρα πολλά θετικά και για τα παιδιά με μαθησιακές δυσκολίες. Πολύ, πολύ σωστά. Να αναλύσουμε λίγο περισσότερο το πότε ξεκινάει να γίνεται προβληματικός ο χρόνος στις οθόνες. Δηλαδή να καταλάβουν και οι γονείς ποια είναι η διακριτή γραμμή έτσι ώστε να αρχίσουν να προβληματίζονται. Το είπαμε και πριν, θα το ξαναπούμε και τώρα. Η κόκκινη γραμμή, θα λέγαμε, είναι όταν οι οθόνες αρχίζουν και γίνονται πλέον, προκαλούν μάλλον στην καθημερινότητά μας προβλήματα. Δηλαδή, δεν προσέχω το τι τρώω. Δεν προσέχω την προσωπική μου υγιεινή. Είμαι λερωμένος, δεν κάνω μπάνιο, δεν αλλάζω τα ρούχα μου γιατί παίζω όλη μέρα παιχνίδια, δεν πηγαίνω στις δραστηριότητές μου, δεν κάνω τα μαθήματά μου γιατί έχω κολλήσει στη συσκευή. Όλα αυτά, όπως καταλαβαίνεις, ότι δημιουργούν προβλήματα στην καθημερινότητα των παιδιών και κατά επέκταση και των γονέων. Αρχίζουν και δημιουργούνται τριβές μεταξύ των γονέων και των παιδιών. Και οι επιστήμονες μάλιστα έχουν πει ότι οι παραπάνω από 3 ώρες στις οθόνες αρχίζουν και δημιουργούνται και άλλου είδους προβλήματα. Εμποδίζεται, ας πούμε, η σωστή ανάπτυξη του εγκεφάλου, στερώντας ουσιαστικά ερεθίσματα. Αρχίζουμε και δυσκολευόμαστε με τις κοινωνικές μας αλληλεπιδράσεις. Επίσης, έχουμε και άλλα προβλήματα, τα οποία μπορεί να είναι αϊπνίες, πόνους στα μάτια. Βέβαια. Ναι. Μειώνεται φυσικά, όπως είπαμε, και η σχολική μας επίδοση, κακή διατροφή, προβλήματα όρασης, αυξομοιώσεις στο βάρος, δηλαδή θα χάνουν κιλά, μια ενδεχομένως να παίρνουν κιλά τα παιδιά, γιατί όταν είσαι πολλές ώρες στην οθόνη δεν τρέφεσαι σωστά ή δεν τρέφεσαι και καθόλου. Επίσης αυξάνονται οι ορμόνες του στρες και έχουμε και διάφορα άλλα προβλήματα ψυχικής υγείας και φυσικά έκθεση σε ακατάλληλο περιεχόμενο. Όταν, ας πούμε, ένα παιδί παίζει ένα βιντεοπαιχνίδι το οποίο δεν είναι για την ηλικία του, με πάρα πολλές σκηνές βίας ή σεξουαλικά υπονοούμενα, αντιλαμβανόμαστε πως όλο αυτό δεν είναι υγιές για ένα παιδί. Βέβαια. Και επίσης μπορούν να γίνουν και πιο επιθετικά. Ειδικά ένα παιδί που έχει μαθησιακές δυσκολίες και έχει, ας πούμε, ένα παράδειγμα θα πω τώρα, μπορεί να έχει ΔΕΠ. Οι πολλές ώρες στο διαδίκτυο και στα βιντεοπαιχνίδια μπορεί να το προκαλέσουν περισσότερη υπερένταση. Ναι. Περισσότερη ανάγκη για εκτόνωση. Ναι.
Επίσης, για παράδειγμα, στα παιδιά με αυτισμό, σε μικρές ηλικίες, εκεί στα 4 με 5, επειδή η οθόνη είναι κάτι πάρα πολύ, τους τραβάει πάρα πολύ το ενδιαφέρον και η προσήλωσή τους είναι πάρα πολύ μεγάλη, αυτό όμως τα εμποδίζει, εάν ξεπεράσουμε τα όρια, να αναπτύξουν τις κινητικές τους, την κινητική τους δεξιότητα. Γιατί ναι, ισχύει αυτό. μένουν εκεί. Γιατί αυτά τα παιδιά τους λειτουργούν με κάποια μοτίβαση. Ναι. Όταν λοιπόν αυτά τα μοτίβα, όταν μάλλον με την πολύ ωραία ενασχόληση με το διαδίκτυο και τις συσκευές, αυτά τα μοτίβα μπορεί να ενισχυθούν σε τέτοιο βαθμό που πλέον τα παιδιά να είναι τελείως δίσκαμπτα στις οποιασδήποτε συναναστροφές τους και ασχολίες τους. Ακριβώς. Και αυτά τα παιδιά νομίζω χρειάζονται να βγούμε από αυτό που λέμε μέσα εισαγωγικά, θα το πω, από το comfort zone, για να μπορέσουν να καλλιεργήσουν φυσικά και άλλες δεξιότητες. Που η οθόνη μέσα σε κάποιο βαθμό θα το πετύχει, αλλά από εκεί και πέρα μπορεί να γίνει και προβληματικό. Ακριβώς. Οπότε και αυτά είναι και τα σημάδια του εθισμού που πρέπει εμάς ως γονείς να μας κινητοποιήσουν. Ναι, να μας χτυπήσουν καμπανάκι. Ακριβώς. Και δεν ξέρω τώρα αν θέλεις εδώ να το αναφέρουμε Φωτεινή, κάποια ηλικιακά όρια ανάλογα με την ηλικία του παιδιού και το πόσο χρόνο θα πρέπει να αφιερώνει στις οθόνες. Είναι από τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας και από την Παιδιατρική Ένωση, την Αμερικανική Ένωση Παιδιάτρων, τα οποία τα έχουμε στην ουσία σαν μπούσουλα. Ναι. Και οι γιατροί και εμείς οι εκπαιδευτικοί, τα οποία τα συζητάμε αρκετές φορές με τους γονείς. Είπαμε ότι πάνω από 3 ώρες είναι προβληματικό. Αλλά ας το πάρουμε λίγο από την αρχή. Από 3 έως 5 χρονών τα παιδιά, καταρχήν μέσα σε 3, ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας λέει ότι είναι καλό να αποφεύγεται οποιαδήποτε οθόνη, χρήση οθόνης. Ακόμα και η τηλεόραση. Μπορεί να ακούγεται υπερβολικό για τους γονείς, ωστόσο αυτά τα έχουν αποφασίσει οι άνθρωποι οι οποίοι ασχολούνται, κάνουν χρόνια έρευνες, έχουν ασχοληθεί με τα παιδιά, με τον ανθρώπινο εγκέφαλο, το πώς αναπτύσσεται. Οπότε δεν είναι πράγματα που τα έχουμε βγάλει από το μυαλό μας. Είναι μια ολόκληρη επιστημονική ομάδα και μελέτες χρόνων για να καταλήξουν σε αυτά τα συμπεράσματα. Οπότε λοιπόν, αν μπορούμε να αποφύγουμε τις οθόνες μέχρι και τα 3 έτη, θα είναι πάρα πολύ καλό και ωφέλιμο για τα παιδιά. Από εκεί και πέρα όμως, από τα 3 μέχρι τα 5, εγώ όμως, επειδή έχω και εγώ παιδιά και ξέρω πόσο δύσκολο είναι, ας προσπαθήσουμε τουλάχιστον να μείνουμε στο όριο, δηλαδή μισή μέχρι 1 ώρα, από 3 έως 5, ας είναι και μικρότερα, 1 ώρα το πολύ. Από τα 5 μέχρι τα 7 είναι 1 με 1,5 ώρα την ημέρα. Από 7 έως 12 χρονών είναι πάλι 1 με 1,5 ώρα. Από 12 έως 15 πάμε 1,5 με 2 ώρες και πάνω από 16 πλέον, 15-16 χρονών, είναι 2 ώρες. Δηλαδή, οι ειδικοί προτείνουν να μην ξεπερνάμε το 2ωρο, γιατί όπως είπαμε και πριν, έχει αποδειχθεί ότι από τις 3 ώρες και πάνω δημιουργούνται προβλήματα κοινωνικοσυναισθηματικής φύσης. Δηλαδή, έφηβοι, ας πούμε, μπορεί να αποκτήσουν και κατάθλιψη. Βέβαια. Από την πολύ ωραία ενασχόληση. Αυτό το έχουν αναφέρει οι ειδικοί της ψυχικής υγείας. Βγαίνουν συνέχεια μελέτες πλέον που αναφέρουν αυτό, ότι ειδικά οι έφηβοι αναπτύσσουν μεγάλο ποσοστά άγχους και κατάθλιψης από την πολύ ωρή χρήση των social media. Γιατί μπαίνουν στη διαδικασία σύγκρισης, μη έχοντας χτίσει ακόμα μια ισχυρή προσωπικότητα, με αποτέλεσμα να μπαίνουν σε αυτό το φαύλο κύκλο, δυστυχώς. Ναι, και να μην ξεχνάμε, πολύ σωστά όλα αυτά που λες, Φωτεινή, αυτό είναι το θέμα. Και να μην ξεχνάμε, γιατί το έχουμε ξεχάσει σίγουρα, ότι επειδή τα social media φτιάχτηκαν για τους ενήλικες. Δεν φτιάχτηκαν για τα παιδιά. Απλά χαλαρώσαμε πολύ, δηλαδή μάλλον δεν το σκεφτήκαμε καν. Αυτό. Θεωρήσαμε ότι το να έχει το παιδί μας ένα λογαριασμό 10 και 12 χρονών, ένα λογαριασμό στα social media, δεν έγινε και κάτι. Δεν είναι όμως τόσο. Όχι. Γιατί, ούτε επίσης θα πρέπει να το βλέπουμε με ελαφρά την καρδία το γεγονός ότι για όλα τα social media υπάρχει το ηλικιακό όριο των 13 ετών. Γιατί υπάρχει αυτό το όριο? Αυτό το όριο υπάρχει γιατί
σε μικρότερες ηλικίες, το μυαλουδάκι αυτών των παιδιών που βρίσκονται που είναι 8, 9, 10, 11, 12 ακόμα χρονών, δεν είναι σε θέση να διαχειριστούν όλο αυτό που μπορεί να συμβαίνει στα social, τη σύγκριση, όπως είπε πολύ καλά, το εθιστικό κομμάτι των social, με το ατελείωτο σκρολάρισμα, ας πούμε, με την ανταμοιβή από τα like. Ναι. Αυτά όλα, όσο μεγαλώνει ένα παιδί, γι' αυτό λέμε ότι ο καλύτερος τρόπος, ας το πούμε και αυτό, γιατί πολλοί γονείς που μπορεί να μας ακούνε και να έχουν εφήβους, ο καλύτερος τρόπος για να τα προστατεύσουμε είναι όχι να μην τα δώσουμε ποτέ κινητό ή να μην τα επιτρέψουμε να έχουν ποτέ πρόσβαση στα social. Δεν θα πάμε στο άλλο άκρο σε καμία περίπτωση. Προσπαθούμε όμως να το καθυστερήσουμε όσο μπορούμε. Να το καθυστερήσουμε για να είναι τα παιδιά αναπτυξιακά έτοιμα να μπορέσουν να διαχειριστούν το οτιδήποτε θα συναντήσουν αργότερα μέσα στο διαδίκτυο. Ναι. Από το cyberbullying, τον κυβερνοεκφοβισμό, από μια σύγκριση, από μια φίλη μας που έχει περισσότερους followers από εμάς. Όλα αυτά είναι πράγματα που αλλιώς μπορεί να τα διαχειριστεί ένα 16χρονο και αλλιώς ένα 10χρονο ή ένα 12χρονο. Έτσι. Είναι αναπτυξιακό το θέμα. Είναι αναπτυξιακό, καθαρά. Δεν έχει να κάνει με το αν είσαι αυστηρός γονιός ή αν είσαι πιο ελαστικός γονιός. Είναι απλά το τι μπορεί να δεχτεί ο εγκέφαλος του παιδιού σου. Είναι ξεκάθαρα τα πράγματα. Αυτό. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε που τα βλέπουμε και στα σχολεία. Τα περισσότερα περιστατικά εκφοβισμού, cyberbullying συμβαίνουν στις αρχές της προεφηβεία με αρχές, δηλαδή τελευταίες τάξεις του δημοτικού και στο γυμνάσιο. Γιατί τότε τα παιδιά, το στρεσογόνο περιβάλλον που μπορεί να δημιουργηθεί σε ένα σχολικό περιβάλλον, οι παρέες των συνομιλίκων και οι τριβές μεταξύ τους, δεν είναι εύκολο να τις διαχειριστούν. Ούτε οι θύτες, ούτε τα θύματα. Ναι. Γι' αυτό δημιουργείται αυτό το κλίμα. Στο Λύκειο, οι έρευνες έχουν δείξει ότι αυτά τα ποσοστά πέφτουν. Πέφτουν γιατί τα παιδιά οριμάζουν. Μπορούν να διαχειριστούν καλύτερα το τι τους συμβαίνει. Ναι, έχω πει κάποια στιγμή, το έχω κάνει και ανάρτηση. Η τέλεια καταιγίδα είναι εφηβεία και ένα κινητό. Αυτά τα δύο μαζί δημιουργούν κινητό και social media. Εφηβεία, κινητό, social media φτιάχνουν την τέλεια καταιγίδα για ένα παιδί. Ναι, πραγματικά. Είναι αδύνατο να το διαχειριστεί όλο αυτό. Ναι, είναι πολύ σωστό. Να σε ρωτήσω κάτι. Οι μαθητές σου σε όλη αυτή την ενημέρωση που τους δίνεις, οι μαθητές του δημοτικού, πώς αντιδρούν, πώς το δέχονται? Πολλές φορές έχουν απορρίσει με αυτά που τους έχω πει. Δεν τα ξέρουν. Ας πούμε, θα σου πω ένα παράδειγμα. Οι μαθητές μου είναι τετάρτης δημοτικού παιδιά. Είναι 10 χρονών, 9-10 χρονών. Ναι. Σε αυτές τις ηλικίες, πολλοί γονείς που θα μας ακούσουν θα κουνήσουν το κεφάλι τους γιατί ξέρουν οι άνθρωποι τι γίνεται. Παίζουν το λεγόμενο Roblox, ένα διαδικτυακό παιχνίδι. Ναι. Το Roblox λοιπόν είναι ένα παιχνίδι που συνιστάται να το παίζουν παιδιά πάνω από 12-13 ετών. Οι μαθητές μου είναι 9-10. Το παίζουν εντωμεταξύ από τα 6, από τα 7, 8 χρονών. Όταν λοιπόν τους είπα, επειδή ξέρω τι γίνεται, και το έφερε συζήτηση και κουβεντιάζαμε για την ασφάλεια στο διαδίκτυο, και λέω: εσείς παίζετε λίγο το Roblox. Ναι, κυρία, που το ξέρω. Το ξέρω. Εσείς lo ξέρετε ότι δεν είναι για την ηλικία σας. Έμειναν άφωνοι. Και πήρα εκείνη τη στιγμή, λέει: και πού το ξέρετε ότι δεν είναι για την ηλικία μας? Μα λέω: το γράφει στην εφαρμογή. Πού το γράφει, δεν το είδα. Τι κάνουν τα παιδιά? Μπαίνουν στο Play Store, στο οποιοδήποτε τέλος πάντων. Με το που δουν την εφαρμογή θα την κατεβάσουν. Ναι. Δεν τους ελέγχει κανείς και δεν μπαίνουν καν στη διαδικασία να πατήσουν πάνω στην εφαρμογή και να δουν αν είναι η κατάλληλη ηλικία τους. Δεν μπαίνουν καν σε αυτή τη διαδικασία. Το μόνο που κάνουν είναι πατάνε δίπλα το κουμπάκι που λέει απόκτηση. Ναι. Ούτε να διαβάσουμε λεπτομέρειες, ούτε τίποτα. Παίρνω λοιπόν το κινητό μου εκείνη τη στιγμή που μπαίνω στο Play, στο οτιδήποτε έχει ο καθένας τέλος πάντων και πατάω πάνω στην εφαρμογή. Και περνάω από έναν χωριστά και τους δείχνω την ηλικία. Την επόμενη ηλικία. Έτσι. Δεν ήξεραν τι να μου απαντήσουν τα παιδιά. Μα και είναι λογικό, αφού τα παιδιά δεν ήξεραν. Δεν ξέρουν πώς θα δω αν κάτι είναι κατάλληλο για μένα. Το παίζουν όλοι, θα το παίξω γιατί. Το έχει ο ένας, θα το κατεβάσω και εγώ. Έτσι είναι ακριβώς. Μετά μπήκαμε πάλι στην ίδια εφαρμογή. Λέω για να δείτε, δεν τα λέω από μόνη μου. Τα λέει η ίδια η εφαρμογή που παίζεται. Ότι εδώ μέσα υπάρχει βίο και ακατάλληλο περιεχόμενο που δεν αρμόζει για την ηλικία σας, γιατί δεν είστε ακόμα μικροί για να το διαχειριστείτε όλα αυτά που βλέπετε. Έτσι. Κάνουμε δηλαδή μια ολόκληρη κουβέντα. Τα παιδιά μετά. Ναι, κυρία, μόλις πάμε σπίτι θα το συζητήσουμε με τη μαμά και τον μπάι να το ζητήσουμε. Ναι. Λέω: δεν χρειάζεται
Δηλαδή, έχουμε μπει στη διαδικασία να βιαζόμαστε. Βιαζόμαστε να κάνουμε πράγματα που δεν είναι. Ανέκαθεν το είχαν τα παιδιά αυτό. Εντάξει, και εμείς ήμασταν κάποτε παιδιά, έτσι το ξέρουμε αυτό. Αλλά είναι μερικά πράγματα που δεν είναι παιχνίδι. Το διαδίκτυο δεν είναι παιχνίδι. Τα social δεν είναι παιχνίδι. Όχι. Θέλουν προσοχή. Ναι. Δεν θέλει να εφησυχάζουν. Θέλουν καθοδήγηση επίσης. Πάρα πολύ. Και πρέπει, είναι δική μου άποψη ότι θα πρέπει πάρα πολύ συχνά ο γονιός, μέσα από μια πολύ απλή και ήρεμη συζήτηση, ότι έλα να δούμε αυτές τις εφαρμογές που έχεις, τι είναι, τι δεν είναι, Γνωρίζω ότι τα παιδιά θα αντιδράσουν, απλά κρατώντας ένα ήρεμο προφίλ ως γονιός και ακριβώς ενημερώνοντάς τους αυτά που λες εσύ, τα πολύ πολύ απλά πράγματα, τα παιδιά καταλαβαίνουν, ας αντιδράσουν. Μέσα στο μυαλό τους μπαίνει η συζήτηση. Τους επηρεάζει. Τους επηρεάζει. Να αντιδράσουν, αλλά αν το σκεφτούν και μόνα τους, εγώ πιστεύω ότι το 80% των παιδιών πραγματικά θα καταλάβει τι θέλει να του πει ο γονιός του έτσι. Μα πρέπει να το περιμένουμε ότι θα πει. Ναι. Εννοείται αυτό. Αλλά δεν θα πρέπει να σταθώ εγώ εκεί. Δηλαδή, και η κόρη μου μπορεί το πρωί να μην θέλει να πάει στο σχολείο. Δεν θα σταθώ εγώ στο τι θέλει το παιδί. Ναι. Θα σταθώ στο καλό. Ποιο είναι το καλό του παιδί. Ποιες είναι οι αξίες της οικογένειάς του. Γιατί το ακούω πολύ συχνά αυτό και θέλω να σταθώ. Μου λένε αρκετοί γονείς. Μα 11 χρονών, 10, του πήραμε κινητό. Γιατί το πήρες? Μα έχουν όλοι φίλοι. Ακριβώς. Δηλαδή, οι αξίες της δικιάς σου οικογένειας είναι οι ίδιες με τις αξίες της άλλης οικογένειας. Έτσι. Ναι. Και αν στο παιδί δώσει αυτό το μήνυμα, πώς θα πράξει και αυτό στο μέλλον? Θα πράττει το ίδιο δηλαδή. Θα ακολουθούμε τη μάζα. Γιατί καμιά φορά, τις περισσότερες φορές, και εμένα αυτή είναι η άποψή μου, έτσι, το σωστό είναι και το δύσκολο. Είναι δύσκολο να πας κόντρα στη μόδα της εποχής. Θέλει δουλειά. Θέλει δουλειά για να πείσεις το παιδί ότι άλλο τι κάνει αυτή η οικογένεια, άλλο τι κάνουμε εμείς στη δική μας οικογένεια. Άλλο ποιο θεωρεί ο άλλος ο γονιός σωστό για το παιδί και άλλο ποιο θεωρώ σωστό για σένα. Εγώ θεωρώ για σένα σωστό ότι είσαι πολύ μικρός ή μικρή για να διαχειριστείς τον κόσμο των social. Είσαι πολύ μικρός ή μικρή για να έχεις από τα 10 σου iPhone. Αν το χρειάζεσαι το κινητό, θα σου πάρω ένα χαζό τηλέφωνο. Το βάζω εισαγωγικά γιατί έχουμε τα χαζά και τα έξυπνα. Θα σου πάρω ένα τηλέφωνο που θα μπορείς απλά να με καλείς και να μου στέλνεις μήνυμα για ώρα ανάγκης. Δεν θα σου πάρω το τελευταίο μοντέλο του iPhone από τα 12. Ναι. Αλλά όλα αυτά προϋποθέτουν κάτι πολύ σημαντικό. Το είπες πριν σε κάποια στιγμή. Θέλει να καλλιεργήσουμε την επικοινωνία με τα παιδιά μας. Ένα κλίμα εμπιστοσύνης. Δεν γίνεται 15 χρονών να του πάρεις το κινητό, που θα του πάρεις το κινητό στα 15, έτσι, και να του πεις, φέρε μου να δω τι εφαρμογές έχεις κατεβάσει. Δεν υπάρχει περίπτωση να στο δώσει, ούτε εγώ θα το δίνω στη μαμά. Όχι, στα 15 όχι, δεν γίνονται αυτά. Για να μπορέσεις να έχεις γνώση το τι κάνει το παιδί στα 14, στα 15, ακόμα και στα 16 θα το πω εγώ. Θα πρέπει να έχεις καλλιεργήσει όλα τα προηγούμενα χρόνια μια σχέση εμπιστοσύνης μαζί. Θα πρέπει να έχεις κουβεντιάσει μαζί του. Όχι αυτό το κήρυγμα που κάνουμε εμείς πολλές φορές οι γονείς. Ειλικρινή συζήτηση. Έλα εδώ να μου πεις τι σου αρέσει να κάνεις στο διαδίκτυο. Μιλάμε τώρα για πολύ νωρίς, έτσι. Μιλάμε από τα 10, 12, 9 χρονών. Τι βίντεο σου αρέσει να βλέπεις στο YouTube? Να δείξουμε ενδιαφέρον για τη διαδικτυακή ζωή του παιδιού. Να δείξουμε ειλικρινές ενδιαφέρον. Και σιγά σιγά να το συμβουλεύουμε, όχι με κατήχηση και με το δάχτυλο σηκωμένο, γιατί πολλές φορές πέφτουν στα παγίδα οι γονείς. Αλλά με μια διάθεση να το καθοδηγήσουμε, να το συμβουλέψουμε, να το βοηθήσουμε, για να αρχίσει να μας εμπιστεύεται. Δεν μπορούμε μια μέρα να ξυπνήσουμε να του πούμε φέρε εδώ να δω τι εφαρμογές έχεις κατεβάσει ή δείξτε μου ποιοι είναι οι φίλοι σου. Όχι. Μήπως θα ήταν καλό σε αυτές τις μικρές ηλικίες των 10 χρόνων και 9 χρόνων η οικογένεια να κατεβάζει και τις εφαρμογές οικογενειακού ελέγχου. Δηλαδή το να όντως ο γονιός να βλέπει ποιες εφαρμογές το παιδί πάει να κατεβάσει στο τάμπλετ του κτλ. Έτσι ώστε ορίζοντας τα φίλτρα ελέγχου να μπορεί το παιδί να κατεβάζει μόνο για την ηλικία του εφαρμογές. Ναι, φυσικά και μπορεί να γίνει αυτό. Ειδικά για τις μικρές ηλικίες, όπως είπες. Επίσης, για τις μικρές ηλικίες χρειάζεται η επίβλεψη. Δεν μπορεί τώρα εμένα η κόρη μου να παίρνει το τάμπλετ και να κατεβάζει ό,τι θέλει. Σε καμία περίπτωση. Αυτή έχω τα καλύτερα φίλτρα γονικού ελέγχου. Θα είμαι δίπλα της όταν θα θέλει να κατεβάσει κάτι για να το δούμε μαζί
να δούμε τις πληροφορίες στις εφαρμογές, να αποφασίσουμε μαζί αν είναι κατάλληλο για την ηλικία. Δηλαδή, η συμμετοχή του παιδιού στους κανόνες που βάζουμε βοηθάει πάρα πολύ. Ναι. Βοηθάει πολύ να τους εστερνιστούν τα παιδιά. Γιατί τους κάνουμε συμμέτοχους. Ναι. Η συμμετοχή βοηθάει πάρα πολύ. Δεν είναι η μαμά επιτρέπει να κατεβάσει αυτή και αυτή. Όχι, έλα να το δούμε μαζί. Ποιες εφαρμογές θέλεις, για να το ψάξουμε. Είναι για την ηλικία σου, τι γράφει, μήπως έχει κατάλληλο περιεχόμενο, μήπως έχει βίο περιεχόμενο. Δηλαδή, όλο αυτό έχουμε στην ουσία με ένα σβάρο δύο τριγώνια. Και καλλιεργούμε την εμπιστοσύνη και την επικοινωνία με το παιδί. Και του μαθαίνουμε πώς να προστατεύει τον εαυτό του. Πώς να διακρίνει το κατάλληλο από το ακατάλληλο. Το περιεχόμενο. Δηλαδή, εγώ δηλαδή πάνω από τα φίλτρα γονικού ελέγχου βάζω αυτό το κομμάτι της συμμετοχής του παιδιού. Πολύ σωστά. Δηλαδή, όταν ακόμα και μεγαλύτερο να είναι, όταν θα βάλουμε κανόνες, θα καθίσουμε όλοι μαζί στο τραπέζι και θα πούμε πόσο χρόνο πιστεύεις ότι χρειάζεσαι, Μαρία, την ημέρα για να έχεις τις ασχολίες σου στο διαδίκτυο. Μιλάμε και στα εφηβάκια μας, δεν είναι μόνο στα μικρότερα παιδιά μας. Ναι. Μπορεί να σου πει, Μαρία, μαμά, εγώ χρειάζομαι 1 ώρα, 1,5 για να μιλάω με τις φίλες μου, να παίζω κάνα παιχνίδι κτλ. Να το συζητήσουμε, να το δούμε. Έτσι ακριβώς. Βέβαια. Το ίδιο μπορούμε να κάνουμε και με τα μικρότερα. Μαζί, να δούμε ποιες εφαρμογές θέλεις. Να τις δούμε μαζί. Είναι κατάλληλες, ποιο παιχνίδι θέλεις να κατεβάσουμε. Ή όταν παίζουν, ας πούμε, τα αγόρια στις κονσόλες, στο PlayStation. Να πάει ο μπαμπάς. Τι παιχνίδι παίζεις, έλα να παίξουμε μαζί. Ένα τεταρτάκι, μισή ωρίτσα. Να δω τι ακριβώς είναι αυτό. Οπότε το να παίζει και ο γονιός μαζί με το παιδί τα παιχνίδια που θα πάει το παιδί, ναι, ωραία. Μα έτσι έρχονται και πιο κοντά. Ναι. Δηλαδή έτσι θα βοηθήσεις και το παιδί σκέφτεται ότι κοίταξε, να ορίστε παίζει και ο παπάς μαζί μου. Κοίταξε, μαμά ενδιαφέρθηκε να δει τι κάνω όπως στο τάμπλετ. Τα παιδιά τι θέλουνε, το ξέρεις, Φωτεινή. Τα παιδιά θέλουν την προσοχή μας. Θέλουν τον νιάκτιμό μας. Έτσι. Είτε είναι στον ψηφιακό είτε στον πραγματικό κόσμο, αυτό θέλουν τα παιδιά. Δηλαδή, στα social, τι νομίζεις ότι αναζητούν τα παιδιά? Την προσοχή, την αποδοχή, το like, το σχόλιο, το ωραίο σχόλιο από το φίλο μας, από τη φίλη μας. Βέβαια. Αν εμείς λοιπόν το παιδί το έχουμε γεμίσει από αποδοχή, στα χρόνια που πρέπει να το γεμίσουμε, εντάξει, τότε δεν θα έχει τόση ανάγκη. Θα το έχει, αλλά δεν θα το αποζητάει με μένος μέσα στα social. Δεν θα το αποζητάει κάνοντας τρέλες για να πατήσουν like στη φωτογραφία. Δεν θα χρειάζεται το κορίτσι να εμφανιστεί με το μαγιό για να μαζέψει like. Θα την έχει πάρει την υποδοχή από τη μαμά και τον παπά, έτσι όπως πρέπει να την πάρει. Και όχι από τους συνομιλίκους της, που θα βγει μια όμορφη φωτογραφία. Είναι πολύ απλά, τα λέμε έτσι, πάρα πολύ απλά. Μακάρι να μπορέσουμε να το καταφέρουμε όλοι. Εγώ θα πω. Θέλει προσπάθεια. Η αλήθεια είναι δεν είναι. Πολύ προσπάθεια, πραγματικά. Ναι, και δηλαδή μπορεί να τα λέμε απλά, αλλά δεν είναι απλά. Ναι. Είναι δύσκολα πράγματα. Και οι κυρίες δυσκολεύουν περισσότερο, γιατί είναι αυτή η σύγκριση συνεχώς που έχουμε και εμείς οι γονείς, έτσι, δεν το συζητάμε. Ναι. Δηλαδή λέμε τα παιδιά, αλλά από εμάς τους ξεκινάνε, σε εμάς καταλήγουν όλα. Δηλαδή όταν βλέπω εγώ τι κάνει ο άλλος ο γονιός, του πήρε κινητό το καλύτερο, θα πάρω και εγώ, το παιδί μου δεν ταξίζει, φυσικά και ταξίζει. Εκείνη την ώρα όμως πρέπει εσύ ως γονιός να τραβηχτείς λίγο πίσω και να σκεφτείς μισό λεπτάκι. Ποιες είναι οι αξίες της δικής μας οικογένειας? Τι θέλω εγώ να κερδίσει το παιδί μου από την ενασχόληση της οθόνης ή το διαδίκτυο ή το κινητό? Δηλαδή να μην βιαζόμαστε. Αυτό να προσπαθούμε, να τα φιλτράρουμε και ό,τι βλέπουμε γύρω μας και ό,τι ακούμε και ό,τι διαβάζουμε. Πολύ σωστά. Χριστίνα, θα πρέπει να επαναλάβουμε μια νέα συζήτηση με περισσότερες λεπτομέρειες γύρω από την ασφάλεια και τους κινδύνους. Ναι, νομίζω αυτό είναι ένα ξεχωριστό κεφάλαιο από μόνο του. Είναι ξεχωριστό κεφάλαιο. Και είμαι σίγουρη ότι θα το ζητήσουν και περισσότεροι. Δηλαδή στα σχόλια που θα μας στείλουν θα είναι και αυτό. Τι κάνουμε με αυτό, τι κάνουμε με... Πολύ ευχαρίστως. Εγώ είμαι στη διάθεσή σας, όποτε με χρειαστείτε, για το συγκεκριμένο θέμα. Είναι ένα θέμα το οποίο δεν τελειώνει ποτέ. Έχει πάρα πολλά παρακλάδια και οι γονείς νομίζω ότι ψάνε για ενημέρωση.
Έτσι ακριβώς. Οπότε με μεγάλη μας χαρά να μας στείλετε όσες ερωτήσεις έχετε και ό,τι ιδέες θέλετε να συζητήσουμε, τι θέματα σας ενδιαφέρουν να συζητήσουμε για τα παιδιά και για το διαδίκτυο με τη Χριστίνα. Εγώ θα έχω στο description box και τα στοιχεία πληροφορίας της Χριστίνας για να μπορείτε να την ακολουθήσετε και στο Instagram, στο λογαριασμό της, η οποία κάθε μέρα ενημερώνει με ιδέες και tips και για την κυβερνοασφάλεια, για τους μαθητές, τη διαχείριση του χρόνου τους κτλ. Χριστίνα, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση. Την απόλαυσα πάρα πολύ τη συζήτηση. Εύχομαι να βοηθήσαμε όσους περισσότερους γονείς γίνεται, αλλά ακόμα και να μην τους βοηθήσαμε, να τους βάλαμε στο μυαλό έναν διαφορετικό τρόπο σκέψης, έναν διαφορετικό τρόπο να δούνε τα πράγματα. Έτσι. Ευχαριστώ πολύ. Γεια. Εγώ ευχαριστώ. Ήταν το podcast της Ability «Παιδί σε ισορροπία». Ακολουθήστε μας για να λαμβάνετε τα νέα επεισόδια. Και μην ξεχνάτε, μπορείτε να μας στέλνετε τις ερωτήσεις σας με φωνητικό μήνυμα μέσα από την πλατφόρμα ακροάσης.